Λοιπόν παιδιά, σήμερα θα σας πω μια ιστορία που είναι απλή. Θα σας πω για ένα dealer που το λέγανε Τσακάλι. Πριν σας πω την ιστορία, θέλω να ακούσετε κάποιες συνομιλίες. Έλα Τσακαλί, όλα οκ για το βράδυ? Ναι, όπως κάθε φορά, αλλά μπλε. Καλώς. Έλα ρε. Έλα εταιρή. Τι έγινε? Τι να γίνει φίλε, κάμισε ένα χόντρο πρόβλημα. Τι έγινε? Έχω φάει τα λεφτά ρε φίλε, προηγούμενη παρτίδα που είναι να δώσω στο θείο. Δεν έχω λεφτά να πάρω το επόμενο και χρωστάω και στον άλλο το μαλάκα από το υπογλήφο, κάμισε τα. Και τώρα τι θα κάνουμε? Λοιπόν, άκου να δεις, σκέφτηκα 2 η ώρα, έχω ραντεβού με το τζιράκι του. Θα πάω να τον εφάω, θα πάρω το κασέρι όλο και το θέμα και θα την κάνουμε 2 και 20 αν περιμένεις και να την κάνουμε για μάνι. Οκ, θα είμαι εκεί. Έλα, γεια. Και εκείνο το βράδυ διαδραματίστηκε κάπως έτσι. Έπεσε το τηλεφώνημα, το deal είναι ok. Όπως πάντα μια φορά το μήνα κι όλοι είναι ωραίοι. Ο ένας παίρνει, ο άλλος δίνει, μία μέσα μία έξω. Όμως το Τσακάλι αυτή τη φορά είχε πέσει έξω. Είχε άλλα σχέδια για σήμερα το βράδυ. Φέρμα στο αφεντικό κι έτσι να τη βγάλει λάδι. Να την κάνει από εδώ με ένα δίκυλο κοκό και με ένα σιδερικό να φύγει από Κορυδαλό. Θα κατέβαινε χωριό κι είχε πει στον κολλητό να τον περιμένει με τα μάξι πάνω στο σχιστό. Φεύγει από το σπίτι πιο νωρίς να ηρεμήσει. Χώνεται μέσα στη μέμου ένα τσιγάρο να κολλήσει. Γαματό, να την πίνεις μάγκα μες στο πάρκο. Με το λίτι στο απέναντι παγκά και μπάρκο. Να μην πιάνει όμως το γάτο που την κάνει με ένα κόλπο. Ξέρεις που είναι λίγο πάντα φίλε φίνε τσατό. Γαματό. Και η ειδονή μεγάλη όμως παίζει πιο μεγάλη. Παρακάτω το Τσακάλι συναντάει ένα τύπο. Το κοζάριμαν για λίγο συνεχίζει την πορεία του. Ο τύπος είναι πίσω και γυρνάει να μιλήσει. Τη ζητάει να ρωτήσει κι αν δεν παίζει κανένα πρόβλημα. Απλά να συνεχίσει με ό,τι πας έχει λαλήσει. Έχει βγάλει το πιστόλι και ζητάει απεγνωσμένα από το Τσακάλι πορτοφόλι. Τότε λέει το Τσακάλι μάγκα ο ένας θα πεθάνει. Κι αν δεν θέλεις να σε εσύ αυτός απλά σε τον κάνει. Πάρ' τον μπούλο φύγε τώρα πριν να τρελαθώ τελείως. Κάποιος πρέπει να σου εξηγήσει φίλε είσαι αστείος. Κι έτσι ό,τι πας κατάλαβε και άρχισε να τρέχει. Η ώρα 1:30 και άρχισε να βρέχει. Η πόλη είναι άδεια και τα φώτα της βιστά. Και το Τσακάλι συνεχίζει μέσα στα στενά. Οδεύει για το ραντεβού που κλείσανε στις 2. Στο άσυλο από πίσω στο παλιό τρελοκομείο. Φτάνει στο σημείο και χωρίς να το σκεφτεί βγάζει φίλε τον πιστόλι. Τον dealer πυροβολεί. Αγχωμένος κοιτάει αν η βαλίτσα είναι σωστή. Και αν είχε μέσα τα 2 κιλά που είχαν πει όλα καλά, όλα σωστά. Και τώρα πρέπει να βρει ένα ταξί για να χωθεί και να την κάνει από εκεί. Κατεβαίνει Γρηγορίου, βρίσκει τάξη στο λεπτό. Μπαίνει μέσα και λέει με περιμένουνε στο. Σιγά ρε φιλαράκι, χαλάρωσε. 2 ώρα το βράδυ είναι τρομεράκι. Σταθμολάρισης, ταξιτζή μου όμως μην αργήσεις. Σε 20 λεπτά φεύγει το τρένο, έχω κρατήσεις. Φτάσαν παρά 1 λεπτό, ήταν εκεί και το μωρό που τον περίμενε να φύγουνε για άλλο χωριό. Αφού ήξερε πως ο δικός του κολλητός για να του φάει τη θέση θα τον δώσει στον boss. Έτσι κι αυτός τα είχε σχεδιάσει αλλιώς. Αυτός έγινε καπνός και ο κολλητός νεκρός. Η προδοσία είναι το πιο μεγάλο αμάρτημα. Γι' αυτό εδώ το story πρέπει να σας γίνει πάθημα. Σε καθάρισμα λογαριασμών οι εφημερίδες γράψαν. Βρέθηκαν τα πτώματα αλλά το πράγμα χάσαν. Λοιπόν έτσι εξελίχθηκε αυτό το story. Και θέλω να ακούσετε και κάποιες άλλες ομιλίες που βέβαια δεν υπήρχε λόγος να τις ακούσετε από πριν. Ναι. Έλα θύε, συγγνώμη που ενοχλώ. Απλώς έπειρα να σου πω κάτι σημαντικό. Ποιος είναι? Ο Τέρι. Ποιος Τέρι? Ο Τέρι που κάνω τις δουλειές για το Τσακάλι. Και τι έγινε? Ξέρεις τι, με πήρε τηλέφωνο ότι δεν έχει τα λεφτά και μου είπε ότι θα φάει αυτόν που θα φέρει το πράγμα σήμερα. Και μου είπε να το περιμένω στο σχιστό να φύγουμε μαζί για μάνι. Ναι. Ναι. Και εσύ γιατί τον δίνεις? Για να με έχεις στα υπόψη σου για το μέλλον. Καλά. Κλείνω και έλα από εδώ. Έρχομαι. Έλα μωρό μου. Έλα που είσαι? Σπίτι. Λοιπόν, άκουσε με λίγο γρήγορα και χωρίς πολλές ερωτήσεις. Τι έγινε? Έγινε μαλακία με τη δουλειά. Λοιπόν, πήγαινε σταθμολάρισης γρήγορα και βγάλε 2 εισιτήρια για τις 2:30 ώρα για Αλεξανδρούπολη. Εντάξει, αλλά ο Τέρις? Ξέχνα τον Τέρι. Λοιπόν, 2 και 20 θα είμαι εκεί, εντάξει? Εντάξει. Άντε, γεια. Γεια. Αρχηγέ, να ρωτήσω κάτι.
Αφού είχαμε τις συνομιλίες από πριν. Το τσακάλι γιατί δεν το πιάσαμε και πιάσαμε μόνο το θείο? Γιατί πολύ απλά, αγόρι μου, τσακάλια σαν κι αυτούν δεν μας πολύ ενδιαφέρουν. Αυτό που μας ενδιαφέρει είναι οι θείοι. Το τσακάλι ή δεν θα ξανασχολιότανε ή θα μας ξαναοδηγούσε σε κάποιο θείο σαν κι αυτόν. Κατάλαβες?